Είμαστε εδώ με τον Κώστα τον Κοντρώνη, τον αρχηγό, προπονητή, παίχτη, ιερό όνομα της Σπάρτα, να μας πει δύο λόγια για την εύκολη, όπως δείχνει το σκορ, επικράτηση σήμερα. Αρχίζω, ευχαριστώ για την εισαγωγή σου. Λοιπόν, κοίταξε το παιχνίδι, κάτσαμε εύκολα, αλλά δεν είχε διαφορά, πήρα με τη διαφορά από το πρώτο παιχνίδι μόνο μόνο της. Μετά χαλαρώσαμε το παιχνίδι, δηλαδή το πάση πρώτο σημείο δεν μ' άρεσε, πρέπει να πας στην αρχή, αστρέφανε πάνω κάτω, πάντα λάθη. Βάλε και στατιστική αυτό, γιατί κάνατε πολλά λάθη. Πάντως μπράβο και στο παιδιά, στην αρχή που ανεβάλλω στο safe. Είναι και αυτή πολύ καλή ομάδα. Καλή συνέχεια τους εύχομαι, καλή συνέχεια και στη δικιά μας την ομάδα. Από σήμερα δηλαδή, Κώστα, τι θα διόρθωνες εσύ, τι θα έλεγες στα παιδιά για το επόμενο παιχνίδι? Τα είπα ήδη μετά το τέλος του παιχνιδιού. Υπήρχε υπερβολική χαλαρότητα και σε ένα παιχνίδι αργότερα που θα είναι derby, με κάποιο πιο δύσκολο αντίπαλο όπως είναι που τα πολύ βάχα και χαβαλέ και στο βιβλίο μας. Εκεί πέρα η χαλαρότητα και τα 10 και 15 και 20 είναι άθροιση. Θα το χάσουμε το παιχνίδι εύκολα. Αυτό θέλω να διορθώσω. Από εκεί πέρα. Εντάξει, παράγοντα πριν από τα παιδιά, είμαστε 3 χρόνια με τα παιδιά τα περισσότερα. Να τσικάρουμε τη διασύνδεση μας και χαιρόμαστε. Αλλά εντάξει, θέλουμε και να νικάμε. Λοιπόν. Έγινε Κωστή. Καλό βράδυ, καλή συνέχεια. Και ευχαριστούμε πολύ για την διοργάνωση. Φέτος είναι άψογη σε όλα. Να σε καλά, να σε καλά. Είμαστε εδώ με τον Ηλία από του Soul Safe. Ηλία, πες μας δύο λόγια γιατί δεν πήγε καλά σήμερα στο παιχνίδι. Εντάξει, η καλύτερη ομάδα η άλλη, πιο ψηλή ομάδα από εμάς. Πιο το κοντραρισμένο το παιχνίδι τους και στην άμυνα και στην επίθεση δεν μας πήγαν και τα σουτ καθόλου. Ήτανε κάτι που είχατε πει και δεν έγινε μέσα στο παιχνίδι, δεν σας βγήκε? Όχι, δεν είναι κάτι ότι δεν μας βγήκε, απλά ήταν καλύτερη ομάδα η άλλη, πήρε άξιο ένα παιχνίδι. Τώρα έχετε να διορθώσετε κάτι για το επόμενο μάτς? Άμυνα, την άμυνα μας πρέπει να διορθώσουμε. Η επίθεση, ό,τι βγει, ό,τι. Ωραία, έγινε Ηλία, καλό βράδυ, καλή συνέχεια. Ευχαριστώ.